να την αναφέρουν και όχι Κομοτηνή όπως είναι. Και κάποιοι λένε ότι αυτή η τράπεζα εξυπηρετεί και μόνο ανάγκες μεταξύ του τουρκικού προξενείου που βρίσκεται εκεί και της τουρκικής κυβέρνησης για χρήματα τα οποία διατίθενται μέσω του τουρκικού πρακτορείου, του τουρκικού προξενείου. Όπως για παράδειγμα παλαιότερα, όταν δορυφορική τηλεόραση δεν ξέραμε τι σήμαινε στην Ελλάδα και στο τελευταίο χωριό, στην Κομοτηνή και την Ξάνθη, είχαν το ταψί το λεγόμενο. Και με επιδότηση μάλιστα από το τουρκικό προξενείο. Όπως σε ρεπορτάζ που είχα κάνει εγώ προσωπικά και δεν μπορεί κανένας να αμφισβητήσει γιατί εγώ είχα κάνει το ρεπορτάζ, μου είχαν αποκαλύψει Έλληνες επιχειρηματίες. Που λέγανε ότι κάνουμε χρυσές δουλειές γιατί επιδοτούνται οι μουσουλμάνοι, Έλληνες μουσουλμάνοι, έτσι, γιατί είναι Έλληνες μουσουλμάνοι και όχι Τούρκοι. Εδώ, εκεί υπάρχει θρησκευτική μειονότητα και όχι εθνική μειονότητα. Έχουμε συνδεθεί και βλέπουμε την κυρία Μελαχρινή Μαρτίδου, η οποία είναι αρχισυντάκτρια της εφημερίδας Χρόνος. Μελαχρινή, σε ευχαριστούμε πάρα πολύ που είστε σήμερα μαζί μας. Καλημέρα σε όλους σας. Και όπως επίσης. Μια βροχερή Κομοτηνή. Μια βροχερή. Είναι και ο συνάδελφος, ο κύριος Αμπτούλ Χαλίμ Νταντέ. Καλημέρα σας, σας ευχαριστούμε πολύ που είσαστε μαζί μας και εσείς, κύριε Νταντέ. Καλημέρα που είμαστε, να κάνω μόνο μία, χωρίς να θέλω να δημιουργήσω οποιοδήποτε πρόβλημα τώρα ακόμη στην αρχή. Έχουμε μία παρεμβολή, συγγνώμη, υπάρχει μία παρεμβολή, μπορείτε παρακαλώ να μας πείτε. Είναι μία παρεμβολή ή από άλλο κανάλι ή από ραδιοφωνικό σταθμό. Υπάρχει παρεμβολή, λέει. Ναι, υπάρχει μια παρεμβολή στον ήχο. Σαν να υπάρχει μετάφραση ταυτόχρονη, ακούμε μια φωνή. Λοιπόν, σας ακούμε κύριε Δε. Ναι. Να πω το εξής. Μάλιστα. Η μειονότητα σύμφωνα με την συνθήκη της Λοζάνης είναι μουσουλμανική μειονότητα. Μάλιστα. Αυτό βεβαίως δεν σημαίνει ότι η μειονότητα δεν έχει και μία ταυτότητα. Ελληνική. Ελληνική ταυτότητα. Εσείς τι ταυτότητα έχετε, κύριε Ντεντέ? Ελληνική, κοιτάξτε. Ταυτότητα ελληνική δεν έχετε? Εγώ συμφωνώ, έχουμε την ίδια ταυτότητα. Την ίδια ταυτότητα έχουμε εγώ και εσείς. Κοιτάξτε, σιγουρότατα την ίδια ταυτότητα έχουμε, την πολιτική ταυτότητα που λέμε. Μία εθνική ταυτότητα, ο κάθε άνθρωπος έχει μία εθνική ταυτότητα. Μάλιστα. Ο ένας λέει ότι είναι Τούρκος, ο άλλος λέει ότι είναι Εσκιμός, ο άλλος λέει ότι θέλει. Εσείς τι είσαστε, κύριε? Για να δημιουργήσω. Εσείς τι είσαστε? Κοιτάξτε, τώρα καθίσαμε για την τράπεζα. Κοιτάξτε, για την τράπεζα ήρθαμε. Αφήστε τώρα τι είμαι εγώ. Δεν θα μιλάμε συνέχεια το ίδιο πράγμα, γιατί δεν έχει σημασία. Πραγματικά δεν έχει σημασία. Βεβαίως. Θα ήθελα να πω το εξής. Επειδή ξεκινήσαμε με την τράπεζα, οι προσκλήσεις στάλθηκαν στα τουρκικά και στα αγγλικά, όχι μόνο στα τουρκικά. Και στάλθηκαν αυτές οι προσκλήσεις στα τουρκικά και στα ελληνικά από ένα λάθος το οποίο... Στα αγγλικά λέω, όχι στα ελληνικά, τουρκικά και αγγλικά. Κύριε Ντέντε, σε ποια πόλη είμαστε τώρα? Σε ποια πόλη είμαστε τώρα? Είμαστε στην Γκιουλμούτζινε. Ακούστε με λίγο. Στην Γκιουλμούτζινε είμαστε στην Κομοτηνή. Στην Κομοτηνή, άμπρα. Είμαστε στην Κομοτηνή. Γιατί η πρόσκληση έγραφε Γκιουλμούτζινε. Κοιτάξτε, οι μειονοτικοί εμείς μεταξύ μας λέμε Γκιουλμούτζινε. Όπως οι Ρωμιοί λένε την Κωνσταντινούπολη Κωνσταντινούπολη, εμείς έτσι λέμε και εμείς στην Κομοτηνή μεταξύ μας οι μουσουλμάνοι Γκιουλμούτζινε. Αυτό και ξεκάθαρα και έληξε η υπόθεση. Σε πρόσκληση όμως. Φαντάζεστε επίσημη. Για να ακούσουμε την κυρία Μαρτίδου. Ναι, Μελαχρινή. Ναι, κύριε Παπαδάκη, λίγο θα διαφωνήσω λίγο με τον συνάδελφο, ο οποίος δεν ξέρω τώρα, μου κάνει εντύπωση, εμφανίζεται ως αυτόκλητος υπερασπιστής της τράπεζας, λες και έχει κανένα συμφέρον με αυτή την τράπεζα. Ξέρετε, η οικονομία και το χρήμα δεν έχουν πατρίδα. Λοιπόν, είναι το πρώτο υποκατάστημα τουρκικής τράπεζας που δημιουργείται στην περιφέρεια και δεν είναι τυχαίο ότι έγινε στην Κομοτηνή, γιατί δεν έγινε στην Πάτρα, στην Κρήτη, στη Ρόδο, στην Αθήνα, στην Κέρκυρα. Έγινε στην Κομοτηνή για συγκεκριμένους λόγους. Για να συσπυρώσει το οικονομικό κεφάλαιο της μουσουλμανικής μειονότητας κάτω από το πρόσχημα ότι είναι η μεγαλύτερη τράπεζα της Τουρκίας, η αγροτική τράπεζα, όπως ξέρουμε, η Ziraat Bank, η οποία θα ασκήσει και μια ευρύτερη πολιτική. Μάλιστα, υπάρχει μια παραπληροφόρηση όσον αφορά τα επιτόκια ή το πώς θα λειτουργήσει αυτή η τράπεζα, με τι κανόνες στην αγορά της ευρύτερης περιφέρειας στον χώρο της Τράκης. Γιατί μας έλεγαν και πολιτευτές της μειονότητας, όπως συγκεκριμένα ο παλιός εκδότης της Γκερτσέκ της εφημερίδας και πρώην βουλευτής, ο κύριος Ισμαήλ Μολάροδοπλού, ότι η τράπεζα θα βοηθήσει τους φτωχούς εν ώψη παγκοσμιοποίησης. Να το δούμε. Δηλαδή ότι θα ασκήσει μια κοινωνική πολιτική. Ακριβώς. Ότι εθνική θα ασκηθεί. Έγιναν σε ήρεμο κλίμα, τα παρατράγωδα έγιναν μία εβδομάδα πριν. Έτσι, να σας πω κάτι, το τελευταίο αυτό που λέτε είναι και το πιο σοβαρό.
Με άλλα λόγια λένε ότι θα ακολουθηθεί μια εθνική πολιτική σε μια άλλη χώρα από μια άλλη χώρα. Υπάρχει καμιά αμφιβολία θα γίνει αυτό? Έτσι, και η εφημερίδα Ζαμάν είναι πολύ πιο ξεκάθαρη. Η τουρκική εφημερίδα Ζαμάν είναι πολύ πιο ξεκάθαρη. Γράφει πρώτη φορά από το 1932, όπου οι Τούρκοι της Δυτικής Θράκης μετά τη συνθήκη της Λοζάνης παρέμειναν ως μειονότητα στην Ελλάδα. Δεν έμεινε κανένας Τούρκος ως μειονότητα στην Ελλάδα. Η μειονότητα είναι μουσουλμανική, δεν είναι εθνική. Θα ανοίξει υποκατάστημα της τουρκικής τράπεζας. Είναι ο χαρακτήρας της και προέρχεται από τρεις εθνοτικές καταγωγές: τους τουρκογενείς ή Τούρκους, τους Πομάκους και τους Τσιγκάνους. Έτσι, αυτό δεν αμφισβητείται από κανέναν. Βεβαίως. Δεν έχει χαρακτήρα εθνικό η μειονότητα, ασχέτως αν γίνεται μια φοβερή προσπάθεια να αποκτήσει έναν εθνικό χαρακτήρα. Αλλά λέμε, εγώ θέλω να επιστρέψουμε στον κύριο Ντέντε. Αν το προσδιοριστεί ως Τούρκος, μπορεί να το κάνει ατομικά βεβαίως. Θέλω να επιστρέψουμε στον κύριο Ντέντε. Κύριε Ντέντε, δεν είναι εξόφθαλμη παρέμβαση αυτή? Γιώργο, θα σου πω. Ναι. Όχι, δεν είναι. Επειδή ως Έλληνες μας αρέσει να κάνουμε τη μύγα ελέφαντα και δεν ξέρω τι άλλο. Εδώ η τράπεζα είναι το 67ο υποκατάστημα στο εξωτερικό της αγροτικής τράπεζας. Από εκεί και πέρα. Τι θέλει ο κύριος Πυραχρηνή, τι είναι? Λέει τι μαλακίες λέω, λέει. Όχι. Εκεί και πέρα. Είναι το 67ο υποκατάστημα της τράπεζας είναι εδώ. Δεν υπάρχει, δηλαδή τα όλα υποκαταστήματα τα οποία υπάρχουν στο εξωτερικό κάνουν τι? Δεν χρειάζεται ένταση, Πυραχρηνή. Δεν χρειάζεται ένταση. Δεν χρειάζεται ένταση. Δεν χρειάζεται ένταση. Θερμή παράκληση. Την ένταση. Θερμή όχι. Να κόψουμε παρακαλώ τη σύνδεση. Η ένταση ακριβώς. Να διακόψουμε τη σύνδεση για λίγο μέχρι να